Μεγάλη προσοχή, ακούστε με προσεκτικά. Ρωτάει εδώ ο φίλος μας, τα έτοιμα εντομοκτώνα που περιέχουν και μελάσα είναι αποτελεσματικά, κάνουν δουλειά? Η σωστή απάντηση είναι κάνουν δουλειά, αλλά υπάρχει ένα μεγάλο αλλά. Προσοχή σε αυτό που θα σας πω. Θέλει προσοχή στον τρόπο εφαρμογής και στην χρήση εφαρμογής του εντομοκτώνου με τη μελάσα για τα συγκεκριμένα που αναφέρεται εδώ ο φίλος μας. Και τι εννοούμε αυτά? Πρέπει να τηρούμε με ευλάβεια τους κανόνες, τους τρόπους χρήσης του δολωματικού ψεκασμού. Καλύτερα θα αναφερθώ. Το πώς ψεκάζουμε δολωματικά, με ποιο τρόπο, δηλαδή περιμετρικά στο κτήμα, σε δέντρο παραδέντρο ή σε όλα τα δέντρα, εξαρτάται τον τρόπο που εφαρμόζουμε και την τεχνική που εφαρμόζουμε το δολωματικό, να ψεκάζουμε βορεινή φούντα και βορεινό κορμό από μέσα προς τα έξω, εσωτερικά του δέντρου, της κόμης, να ψεκάζουμε, είπαμε, στα σύνορα, εάν έχουμε βάτα, αν έχουμε άλλα δέντρα, πουρνάρια, σχήνους, οτιδήποτε, θάμνους, οτιδήποτε έχουμε, να ψεκάζουμε και εκεί. Υπάρχουν κάποια πράγματα στο δολωματικό, ναι, αν το κάνουμε αυτό, είναι σωστά, θα πρέπει να τα τηρούμε, θα πρέπει να πηγαίνουμε πάρα πολύ πρωί, όπως έχουμε ξαναπεί, να κάνουμε τον ψεκασμό, γιατί τότε είναι η καλύτερη στιγμή για τον δάκο. Και ένα δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό, μπορεί να είναι και το πιο σημαντικό από όλα για το αν αυτά τα έτοιμα σκευάσματα δουλεύουν, είναι η συχνότητα που τα χρησιμοποιούμε και γενικά ο τρόπος που κάνουμε τις επαναλήψεις και για ποιο λόγο κάνουμε τις επαναλήψεις και πότε τις κάνουμε αυτές τους επαναληπτικούς ψεκασμούς. Και τι εννοώ με αυτό? Όταν χρησιμοποιούμε ένα έτοιμο σκεύασμα που έχει τη μελάσα και το εντομοκτώνο μέσα, συνήθως τι συμβαίνει? Η μελάσα, και δεν συμβαίνει βέβαια μόνο στα έτοιμα, συμβαίνει και σε αυτά που φτιάζουμε εμείς, το έχουμε ξαναπεί σε δολωματικούς ψεκασμούς. Η μελάσα έχει ένα χρόνο δράσης 20 με 30 ημέρες, το εντομοκτώνο έχει ένα χρόνο δράσης 10-15 μέρες, maximum 20 σε κάποιες περιπτώσεις. Οπότε καταλαβαίνετε, εάν πηγαίνουμε και κάνουμε επαναληπτικούς δολωματικούς ψεκασμούς μία φορά το μήνα, τι συμβαίνει? Τελειώνει η δράση του εντομοκτώνου, η δράση της μελάσας του εντομολυκιστικού εξακολουθεί να υπάρχει, οπότε από τις 15 μέρες και μετά μέχρι τις 30 ελκύουμε το δάκο, έρχεται ο δάκος, δεν υπάρχει δράση του εντομοκτώνου, οπότε δημιουργούμε μεγαλύτερο πρόβλημα από ό,τι να καταπολεμούμε. Προσελκύουμε το δάκο, δεν υπάρχει εντομοκτώνο να τον σκοτώσει, να τον θανατώσει, οπότε έρχεται στο δικό μας κτήμα και μας κάνει ζημιά. Οπότε προσοχή σε αυτό, το πότε κάνουμε τους επαναληπτικούς ψεκασμούς, τους δολωματικούς. Και ένα δεύτερο που επηρεάζει πάνω σε αυτό είναι ότι πρέπει, για να έχουμε σωστό δολωματικό ψεκασμό, όπως έχουμε ξαναπεί, θα πρέπει να έχουμε παγίδες παρακολούθησης, να ελέγχουμε τους πληθυσμούς, να ελέγχουμε πόσα αρσενικά έχουμε, πόσα θηλυκά, πότε είναι η επόμενη γενιά. Και βέβαια όσο πιο μαζικά γίνεται από τα γειτονικά κτήματα που να μαζευτούν παραγωγή, να γίνει ο δολωματικός ψεκασμός, όσο καλύτερο αποτέλεσμα έχουμε όσον αφορά γενικά τους δολωματικούς ψεκασμούς. Τώρα, στο συγκεκριμένο που ρωτάει ο φίλος μας, ισχύουν τα ίδια πράγματα. Το μόνο που διαφέρει από το να κάνουμε εμείς το μείγμα είναι ότι υπάρχουν συγκεκριμένες δραστικές στα συγκεκριμένα εντομοκτώνα, ενώ όταν κάνουμε εμείς, παίρνουμε ένα εγκεκριμένο εντομοκτώνο μαζί με μια εγκεκριμένη μελάσα και κάνουμε το δολωματικό, υπάρχει καλύτερο εντομοκτώνο, να το πω έτσι πιο απλά, με μεγαλύτερο χρόνο δράσης, με μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα, οπότε μειώνουμε και αυτό το φαινόμενο που είπαμε της διαφοράς ημερών που δρά εντομοκτώνο με μελάσα. Τώρα, στα συγκεκριμένα σκευάσματα υπάρχει αυτό το θέμα. Θα πρέπει να παρακολουθούμε πότε θα κάνουμε τους επαναληπτικούς ψεκασμούς και θα πρέπει να έχουμε οπωσδήποτε παγίδες παρακολούθησης δάκου για να ελέγχουμε τους πληθυσμούς. Αυτά σε γενικές γραμμές, φίλε μου. Πιστεύω έτσι να κατάλαβες με αυτά τα λίγα που είπα το τι γίνεται και το τι πρέπει να αποφύγουμε και το τι πρέπει να προσέξουμε και το που πρέπει να κατευθυνθούμε όσον αφορά τους δολωματικούς, εάν θέλουμε να κάνουμε επεμβάσεις με δολωματικούς.
Περιμένω τα σχόλιά σας, γράψτε μου οτιδήποτε σας απασχολεί, οτιδήποτε πάνω στο θέμα αυτό έχετε εμπειρία, αν έχετε κάτι άλλο να πείτε, τη δικιά σας εμπειρία, αν έχετε δει κάποια θετικά αποτελέσματα με έναν συγκεκριμένο τρόπο εφαρμογής ή ένα συγκεκριμένο τρόπο σκευάσματος, χρήσης σκευάσματος, οτιδήποτε τέλος πάντων. Περιμένω τα σχόλιά σας, περιμένω τις απαντήσεις σας, θα χαρώ πάρα πολύ να τα πούμε και βέβαια μην ξεχνάτε εγγραφή στο κανάλι, προώθηση το βιντεάκι στους ανθρώπους που να τους ενδιαφέρει, like, οτιδήποτε, να βοηθήσουμε το κανάλι να αναπτυχθεί. Λοιπόν, αυτά, καλή συνέχεια.